Αθήνα και ξημερώνει Κυριακή. Αργά, ήρεμα, μελωδικά. Με το γλυκό λάλημα των κοκοριών. Το τρυφερό κελάιδισμα των πουλιών στα άδεια πάρκα, στις πλατείες, στο βασιλικό κήπο. Τα πρώτα τραμ. Που ξεκινούν ήσυχα ήσυχα ανάμεσα στα σιωπηλά σπίτια των Αθηναίων που κοιμούνται φυσικά. Τα νησταγμένα παζαρέματα στις υπαίθριες αγορές των λουλουδιών. Τα μαγευτικά τραγούδια των πρωινών εκδρομών. Οι Αθηναίοι κοιμούνται. Οι μόνοι που αγρυπνούν είναι οι οδηγοί των ταξί. Στις παλιές γειτονιές, πίσω από τα παράθυρα με το βασιλικό, τα κορίτσια της Αθήνας βλέπουν τα ίδια πάντα ρομαντικά όνειρα για τον έρωτα. Μια Κυριακή στην Αθήνα που άρχισε όπως όλες τις άλλες. Που θα έφερνε όμως και αυτή τις περιπέτειές της. Τι απόλαυση ο πρωινός ύπνος της Κυριακής. Ξένιαστος, ανενόχλητος. Του είπα 1000 φορές, θέλω να
ετοιμάζεις το δίσκο από το βράδυ, ώστε το χτύπο το κουδούνι να μην έχεις παρά να ψήσεις μόνο τον καφέ. Αλλά όχι. Έπρεπε να περιμένω 3/4 της ώρας και να έρθω εγώ στην κουζίνα για να γίνουν όλα αυτά. Δεν είναι ζωή πια αυτή. Λες και την έχουν πληρωμένη να μου κάνει πόλεμο νεύρο. Ξύπνησες. Αυτή η Σοφία με αναστάτωσε πάλι πρωί-πρωί. Κοίτα πως τρέμω. Με συγχωρείς. Ξέχασα πως αυτού του είδους οι σκηνές ενοχλούν αφάνταστα. Αδιάφορα αν εσύ κοιμήθηκες 8 ώρες συνέχεια, ενώ εγώ δεν έκλεισα μάτι όλη τη νύχτα. Βέβαια δεν λέω πως φταίς. Εσύ δεν είσαι παρά το θύμα. Δεν είναι έτσι? Της Κυριακής τα γλυκά όνειρα δεν τα διακόπτουν τα ξυπνητήρια. Ειρήνη. Ειρήνη, ξύπνα. Ξύπνα. Ξύπνα, ξύπνα, διότι θα πάμε για μπάνιο. Θα πάμε για μπάνιο, ακούς? Εσύ δεν μου πες να βάλω το ξυπνητήρι. Ειρήνη, Ειρηνάκη, ξύπνα. Καλά. Εγωίστρια. Προδότρια. Ειρήνη, κοίτα. Πού πας? Τι κάνεις? Σφυρίχτρα μου. Δώσ' το καλό σου τώρα το κρεβάτι μου, θα βρεις σφυρίχτρα σου. Περίεργο. Δημήτρη, θα δεις? Έχω προσκοπική συγκέντρωση, τρέχω. Σου στρίψε. Γυμνάζω τη φωνή μου. Τότε να πας να γυμνάσεις κάπου αλλού, όχι στο δωμάτιό μου. Το δωμάτιό της, καλέ όντες. Μέχρι σήμερα σκέφτομαι να γυμνάσω και το σώμα μου στο δωμάτιό σας. Επιτρέπετε? Ένα, δύο. Χαρά στην όρεξή σου πρωί-πρωί. Ένα, δύο, ένα, δύο, ένα, δύο. Εν, δύο, εν, δύο, εν, δύο, εν, δύο, εν, δύο. Το κυριακάτικο ξύπνημα δεν είναι βέβαια πάντοτε ευχάριστο. Κυρία Αλέξη. Είναι δυνατό να κοιμηθεί κανείς με αυτό το βαζουλισμό? Κυρία Αλέξη. Όχι βέβαια. Κυρία Αλέξη. Κυρία Αλέξη. Κυρία Αλέξη. Κυρία Αλέξη. Ακούστε, η αδερφή μου και εγώ φεύγουμε από το σπίτι. Θα πάμε εκδρομή με τον κύριο και την κυρία Μελιτζανοπούλου. Ακούτε? Κυρία Αλέξη.
Ακούω, Μελιτζάνες. Όχι Μελιτζάνες, Μελιτζανοπούλου. Ο κύριος και η κυρία. Με ζητούν. Όχι, θα πάμε εκδρομή μαζί τους και θα μείνετε μόνος σας στο σπίτι. Αν θέλετε καφέ, σας τα έχω ετοιμάσει όλα στην κουζίνα. Δεν έχετε παρά να ανάψετε το καμινέτο. Το καμινέτο. Η αδερφή μου και εγώ θα υποχρεωθούμε πάρα πολύ αν θέλατε να μας δώσετε ένα από τα νίκια που μας χρωστάτε. Έχετε 3 μήνες καθυστέρηση, ξέρετε, και χρειαζόμαστε λεφτά για την εκδρομή. Πρέπει να σηκωθώ. Δεσποινής Κέτη, έχετε την καλοσύνη να γυρίσετε το κεφαλάκι σας από εκεί, γιατί είχα ζέστη χθες το βράδυ και... Ώστε να πάτε εκδρομή, Στην Εκάλη. Αχ, πως σας ζηλεύω. Λατρεύω το βουνό. Θέλετε να έρθετε μαζί μας? Μακάρι να μπορούσα, αλλά έχω πρόβλημα με την ορχήστρα όλο το απόγευμα. Τώρα μπορείτε να γυρίσετε. Λοιπόν, αυτό το καπελάκι σας πάει αφάνταστα. Σας αρέσει? Μ' αρέσει, λέει. Μοιάζει σε ανθισμένη πέργολα πάνω σε βυζαντινό μοναστήρι. Ευχαριστώ. Αφού αρέσει σε εσάς που είστε καλλιτέχνης, πρέπει να είναι ωραίο, δεν είναι έτσι? Που είμαι όχι μόνο καλλιτέχνης, αλλά και άντρας. Κυρία Αλέξη, είσαστε φοβερός. Κυρία Αλέξη. Με συγχωρείτε, αλλά όταν βλέπω ένα έργο τέχνης ξεχνιέμαι. Για τον Νίκη. Α, για τον Νίκη. Στενοχωριέμαι που αναγκάζομαι να σας το θυμίσω. Μα τι λέτε τώρα, εγώ στεναχωριέμαι που άρχισα να σας τα πληρώσω. Δηλαδή εδώ που το λέμε δεν στεναχωριέμαι και πάρα πολύ, γιατί μόλις τυπωθούν τα τραγούδια μου, όχι μόνο θα πληρώσω αυτά που σας χρωστάω, αλλά και 6, 8, 10 νίκια προκαταβολικός. Βέβαια, ποτέ δεν θα μπορέσω να ξεπληρώσω την καλοσύνη σας, αλλά... Δείτε τι έλεγα. Λοιπόν, προχθές είδα σε μια βιτρίνα ένα παριζιάνικο καπελάκι. Θα σας το κάνω δώρο. Αυτό και άλλα 2. Δεν θέλω λέξη. Και για τη Δεσποινίδα Μέρη, επειδή ξέρω πως της αρέσουν τα μπιουζού, έχω βάλει στο μάτι ένα κολλί από μαργαριτάρια, από εκείνο που τα δένεις 2-3 φορές στο λαιμό σου, έτσι νου. Και κάτι σκουλαρίκια ασορτή. Τι λέτε, θα της αρέσουν? Πολύ, αλλά... Έρχομαι αμέσως! Για τον Νίκη, τι να της πω, είναι εξωφρενών μαζί σας. Μα τι θέλετε να κάνω κι εγώ δυστυχής για να τυπωθούν αυτά τα τραγούδια μου? Έχω πληρώσει τα μαλλιά της κεφαλής μου. Μόλις πήρα χθες 1 εκατομμύριο, ώστε να πληρώσω τυπογραφείο, χαρτί, το ένα, το άλλο, το αυτό. Ναι, δεν μου μείναν παρά 100.000. Βέβαια, δεν φτάνουν ούτε για το μισό Νίκη, αλλά εσείς θα τα καταφέρετε, Είσαστε ένας άγγελος. Και εσείς ένας πονηρός. Κρίμα που αφήσατε τα νομικά. Βέβαια δεν λέω ότι δεν είσαστε και σπουδαίος μουσικός κάθε άλλο, αλλά ως δικηγόρος θα διαπρέπατε. Και δεν μου είχε κόψει και ο πατέρας μου το μηνιάτικο. Παύλο, θα βγεις? Ναι. Πού θα πας? Δεν ξέρω. Μια βόλτα με το αυτοκίνητο. Μόνος? Μόνος. Παύλο, μη μου λες ψέματα. Παύλο. Καλημέρα, παιδάκια. Πέστε κι εσείς καλημέρα στη Θήτσα. Αν έχεις ραντεβού, προτιμώ να το ξέρω. Προτιμώ 1000 φορές. Παύλο, μην είσαι τόσο σκληρός μαζί μου. Μην φεύγεις χωρίς να μου πεις ούτε μια λέξη. Τι θέλεις να σου πω, Λίζα? Την αλήθεια, Παύλο.
Την αλήθεια στην έχω πει 1000 φορές. Κουράστηκα πια. Ανατολίτησε. Αν νομίζεις ότι εγώ εξαρτώμαι από σένα, πατάσαι. Μαμά, τα σάντουιτς είναι έτοιμα. Έτοιμα. Μην ατρελάθηκες. Θα πας μόνη σου μέσα στον όχλο. Αν τι, νόμιζες πως θα μου τη σκάσεις πάλι όπως την περασμένη Κυριακή και την πιο περασμένη. Δεν είναι σωστό, πώς το λένε. Γιατί, φοβάσαι με φάει κανένας καρχαρίας. Να σου πω, περισσότερο φοβάμαι κάτι καρχαρίες της ξηράς που συχνάζουν στα φάλιρα και στα τέτοια. Εγώ δεν θα πάω στα φάλιρα και στα τέτοια. Πού θα πας? Κάπου που να μην έχει καρχαρίες. Τότε θα πρέπει να πας πολύ μακριά. Ίσως το καβούρι. Θα φύγετε τέλος πάντων, το τσάι πάγωσε. Καλώς είστε σκόκες ακόμα. Σας φαίνεται περίεργο, μαμά? Αν δεν θα πάτε για μπάνιο. Πώς, δεν βλέπετε που ετοιμάζομαι. Η Ειρήνη. Αχ, η Ειρήνη καημενούλα δεν κάνει να σηκωθεί. Γιατί, τι έχει? Τι έχει? Καρχαροφοβία, οχλοφοβία, μεγαλομανία και άλλα σχετικά. Θα βλέπετε το πουσουπάκι της κουτσούκλα μου είναι. Αχ, μου φαίνεται που στάτε πριν στάτε το πρωινό στο κρεβάτι, μαμά. Αχ, ναι, μαμά, αυτό μας έλειπε. Να ετοιμαστείς να πας με τη μία τώρα στο δευτερόλεπτο. Αυτό αδύνατο. Και με ρωτάς εμένα αν έρχομαι να σε περιμένω. Θα να πιω το τσάι μου. Μίνα! Είδες τι κάνεις? Εγώ? Εσύ ποιος άλλος? Άντε να σηκωθείς τώρα αμέσως, γιατί μ' άξε να στις βρέξω και εσύ 19 χρόνο γαϊδάρα. Ακούς? Θα με βοηθήσεις να καθαρίσουμε όλα τα ράφια. Θα σε μάθω εγώ να μου κάνεις τη μεγάλη κυρία. Πληγείς, παιδί μου, σιγά σιγά. Χάλια το τσάι. Μαμά, τα σάντουιτς είναι έτοιμα. Έτοιμα. Νόμιζα. Αυτό που κάνεις, παιδί μου, είναι μεγάλη ανοσία. Το ξέρεις? Ναι, το ξέρω. Κάνε τη χάρη, μην πας. Μην ανησυχείτε, μαμά. Ξέρω να αντιμετωπίζω όλους τους κινδύνους. Θα σας δείξω το όπλο μου. Δεν ξέρετε τι αποτελεσματικά που είναι. Μη φοβάστε, δεν θα πάθω τίποτα. Αχ, αν ζούσε ο πατέρας σου. Το εντεροβιοφάρμακο και τα καλαμάκια. Το μερφενίχεσαι. Όποιος δεν πλήττει ας πάει μεταξύ. Φύγε!
Δεν μπορώ, τι λέω, φοβάμαι. Εκείνη μακριά, δεν μας κάνει τίποτα. Πάμε. Κυράει Αλεπού που έχει τόση την ουρά, πήρε δρόμο από ψηλά να κατέβει χαμηλά. Τι συμβαίνει, τι συμβαίνει. Ούτε καταρρίζει. Α, αυτό λομυρίζει. Βοήθεια! Μου κλέψανε τα πράγματά μου! Τι θα κάνω τώρα? Τη τσάντα μου. Άγιο. Τώρα, αχ, ποιος μου τα πήρε. Τώρα πώς θα γυρίσω εγώ στο σπίτι μου. Στο καλό. Δεσποινής. Σημαίνει τίποτα? Έχασα τα πράγματά μου. Τι έγινε, στα κλέψαν? Όλα, όλα. Εκτός από αυτό το πεσκυράκι, αυτό το περιοδικό και το ένα μου παπούτσι. Πού πάτε? Τι? Στο σπίτι μου, πού πάω? Με τα πόδια? Τι να κάνω, δεν έχω λεφτά. Αλλά κι αν είχα, πώς να μπω στο λεωφορείο σε αυτά τα χάλια. Θα περπατήσω. Μένετε κοντά? Στην Νεάπολη. Και θα πάτε στην Νεάπολη με ένα παπούτσι? Ελάτε, σας πάω εγώ. Α, όχι. Γιατί? Μα δεν σας ξέρω. Επιτρέψτε μου να αυτοσυστηθώ. Λέγομαι Παύλος Καραγιάννης, είμαι δικηγόρος και το ποινικό μου μητρό είναι λευκόν. Χαίρομαι πολύ. Θα μου κάνετε την τιμή? Θα σας την κάνω. Περάστε. Την έκπληξη της μαμάς μου όταν θα με δει χωρίς ρούχα. Παύλο, γεια σου, τι κάνεις? Καλημέρα τώρα. Κωστάκι μου, γεια σου. Γεια σου, Παύλο. Τι αέρας είναι αυτό σήμερα? Τι νέα? Καλά, για μπάνιο πάτε? Ναι, στη βουλιαγμένη. Ουφ, αυτά τα καθίσματα που σκολούν. Η φούστα μου έχει γίνει χάλια. Γεια σας. Γεια σου. Το μπαλιάχα που δεν μπορώ, αγανακτώ. Έλα τώρα κι εσύ. Άσε με καημένη, δηλαδή ωραία. Επειδή η γυναίκα του έπαθε μια μικρή νευρασθένεια από τότε που έχασε το παιδί της η καημένη και δεν πολύ βγαίνει, αυτός πρέπει να τρομολογιέται με τη μια και με την άλλη. Και πού ξέρεις? Σου λέει ήταν καημένη, δεν την είδες? Αλλά βέβαια εσείς οι άντρες όλοι ένα πράγμα είσαστε. Για πολύ κορόιδα μας περνάτε. Φαντάζομαι τι θα λέει τώρα για μένα.
Δεν είδατε πώς έκανε? Τα μάτια της είχαν πεταχτεί έξω. Είναι πολύ όμορφη. Ναι, δεν είναι ο τύπος μου. Ούτε και ο δικός μου. Μου φαίνεται πως θα είναι πολύ κουτσομπόλα. Ευτυχώς εμένα δεν με ξέρει και για εσάς ό,τι και να πει δεν πειράζει, δεν είναι έτσι? Γιατί? Αφού δεν είσαστε παντρεμένος. Και πώς βγάλατε αυτό το συμπέρασμα? Αφού δεν φοράτε βέρα. Φτάσαμε. Εδώ είναι το σπίτι μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μου σώσατε τη ζωή. Αλήθεια σας το λέω. Καλημέρα σας. Φτηνά τη γλίτωσα. Πέστε μου πως δεν θα με δει κανένας. Πάω. Μέσα στην τσάντα μου είχα το πορτοφολάκι μου. Και μέσα στο πορτοφολάκι μου είχα 25.000 στα κλειδιά μου και τις μασκοτίτσες μου. Τις μασκοτίτσες μου. Τις καημενούλες. Και τι άλλο λέει? Γύρισες έτσι, σε αυτό το χάλι, σου να σε μαζί. Εσύ να σε παίρνεις. Α, ναι. Και το λαχείο. Ποιο λαχείο? Ένα λαχείο, το αθηναϊκό. Που το αγόρασα προχτές στο δρόμο γιατί μου άρεσε ο αριθμός του. Ο συνδυασμός του. Και πόσο άρεσε να το πάρεις? Τι? 30.000. Ωραία, ωραία. Πού εσύ με τους συνδυασμούς σου? Μάλιστα, τους συνδυασμούς μου. Ήταν ωραίο το αυτοκίνητο. Ωχ, Δημήτρη, μετάλησες, το ξέρεις? Νομίζεις πως με νοιάζει? Εξάλλου και το λαχείο να μην είχα χάσει. Δεν επρόκειτο να το κερδίσω αφού έχασα τις μασκοτίτσες μου. Αλλά ας μην είχα χάσει εγώ τις μασκοτίτσες μου και βλέπαμε. Δεν θέλω. Πάμε να βρούμε άλλο πιο μέσα. Τρέξε λίγο, πουλί και λόνα. Πάτε κύριε, πάτε κύριε. Δεν θέλω. Να μην σου χαλάει χατήρια. Δεν τρέπεστε ρε παλιόπαιδα. Φεύγατε από εδώ πέρα. Δίνεις 30.000 και δίνεις 700 εκατομμύρια. Δεν έχω 30.000. Πόσα έχεις? Πεντάρα τσεκιστή. Αχ, κοροϊδεύεις. Σου κάνω 5.000 του γιατί μας αρέσει. Θα σου πάρουμε καθιάρκο κάνουμε. Έλα 20 και σου χαλάρι σου. Πρέπει να καταλαβαίνετε ελληνικά. Δεν αγοράζω λαχεία. Ποτέ. Πότε? Τότε σήμερα το κερδίσεις και κρατός σου. Το λες αυτό, είναι τυχερό σου νούμερο. Τι θέλεις, μα. Το σκέφτομαι. Του παγούς με το κουσάρι. Πώς το κάνει το χέρι τσέπη του. Πάμε. Σιγά. Έλατε. Δώμαστε. Άντε. Ένα 20. Άντε. Να και εμείς την απόφαση. Άντε πόντο. Μια ζωή την έχουμε. Άντε την ζητήσουμε. Εδώ Καπρίς. Ποιον? Τον κύριο Λορεντζάτο. Μια στιγμή, περιμένετε. Τον κύριο Αλέξη. Τηλέφωνο. Ποιος είναι? Ξέρω εγώ. Για ρώτα. Ποιος τον ζητεί? Η Δεσποινής Βούρου. Δεν ήρθε ακόμα Δεσποινής. Πολύ καλά. Χαίρετε. Καλά μωρέ παιδιά, καλά. Δώσ' μου το παντελόνι μια στιγμή. Δεν είναι ματρασόνι κιόλας. Άντε πήγε πια, να μαζεύουμε τα σόβρακα. Καλά. Κοινό μπαλέτο του Καπρίς. Σαχλαμάρες και αηδίες. Έλα, μπρος. Δώσε, επιτέλους. Αλέξη,
Να σου πω μια στιγμή. Είδα τον Μάρκο πάλι το απόγευμα. Μου είπε για εκείνα τα λεφτά που του χρωστάς. Τι θα γίνει? Τι να σας πω τώρα, κύριε Στεφανίδη. Σήμερα το πρωί μόλις πλήρωσα 3 νίκια για να μην μου κάνουν έξωση. Είμαι πανί. Να του πείτε όμως να μην ανησυχεί. Θα του τα δώσω. Να, σε λίγες μέρες θα μου έρθουν πολλά χρήματα και... Από πού? Από πού? Μπορεί να κερδίσει το λαχείο, 700 εκατομμύρια. Το λαχείο, Δεσποινής, ήθελα ένα καπέλο. 700 εκατομμύρια. Τα κέρδισε. Τα έχασα. Σας συμβαίνει τίποτα? Είναι δικά μου. Τα κοίτα. 921, 930. Καλή, μην με τρομάζετε. Ο συνδυασμός. Είναι τρελή. Κυρία Κλεμάς. Κυρία Κλεμάς. Τι έπαθες? Πρέπει να τρέξω. Να προλάβω να τους το πω. Ποιος, τι? Έχασα το λαχείο μου στο πρώτο. Το λέει η εφημερίδα. Το χτύψαν. Χαριλάου, ούτε 21. Βλέπω. Πού πας? Στα γραφεία του λαχείου. Δεν μπορώ πια. Ακούστε, Δεσποινής. Το δικό μας λαχείο δεν είναι προσωπικό, με όνομα και διεύθυνση. Τα κέρδη ανήκουν στον κάτοχο του γραμματείου. Σας ορκίζομαι. Σε ό,τι έχω ιερό, δεν με πιστεύετε? Εγώ σας πιστεύω πάντως. Σας ευχαριστώ, κύριε. 9 Φεβρουαρίου 1931. Είναι η ημερομηνία της γεννήσεώς μου. Αν θέλετε να σας φέρω και το πιστοποιητικό. 9-2-1-9-31. Γι' αυτό είμαι τόσο σίγουρη. Γιατί δεν το δηλώσατε ότι το χάσατε? Δεν ήξερα πως θα το κερδίσω. Καλός είναι κι αυτός. Ησυχία, παρακαλώ. Δεσποινής. Για την ώρα δεν μπορώ να σας πούμε απολύτως τίποτα. Αν το λαχείο χάθηκε και δεν μπορούσε να στείλει κανείς εντός ορισμένης προθεσμίας, τότε το ζήτημά σας θα εξεταστεί. Ο άνθρωπος όμως που θα μας φέρει το τυχερό γραμμάτιο θα εισπράξει. Τώρα, αν εσείς μπορείτε να αποδείξετε ότι σας το είχε κλέψει, τότε τι να σας πω, θα πρέπει να τον πάτε δικαστικός. Πρέπει να ρωτήσει ένα δικηγόρο, Δεσποινής. Μη χάνετε καιρό. Μην περιμένετε να σας φάνε τα λεφτά. Ρε την κακομοίρα. Τι λες εσύ, θα βρεθεί ο μου στερείς. Παμ, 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 παμ. Φίλε.
Δεν πάει κάτι παραπέρα να κάνεις τα τάμ και τα τούμ, σε παρακαλώ. Έλα, μας αφήσει να σταυρώσουμε για εμείς καμιά δεκάρα. Με συγχωρείς. Με συγχωρείς. Να, δώσ' μια εφημερίδα. Ωραία ρητούλα, Ποια ρητούλα? Η Χέιβαθ. Αφού σ' αρέσει, γιατί δεν την αγοράζεις να την έχεις? Αν δεν διαβάζω γερμανικά. Την έχω και εδώ εγγλέζικα. Πόσο κάνει? 8. Πολύ ακριβή. Αν σε ενδιαφέρει Bergman, την έχω εδώ με 5. Αυτή μου πέφτει πολύ ψηλή. Πληρώθηκε το ευνοϊκό. 700 εκατομμύρια. Ούτε πολλά ούτε λίγα. Και στάσου. Είχα κι εγώ ένα ρέχιο. Τι το έκανε. Δεν βαριέσαι. Ποιος έχασε την τύχη για να τη βρούμε εμείς. Άντε. Γεια χαρά. Στο καλό. Σπαγκοραμένη. Σας ζητεί κάποια δεσποινής Λαμπρινού. Λαμπρινού? Δεν την ξέρω. Εκείνη λέει ότι σας ξέρει. Δεν μπορώ τώρα. Θα τελειώσω αυτό και θα φύγω. Ακούστε, επιμένει. Φαίνεται ανάστατη. Πες θα περάσει αύριο. Καλά. Θα προσπαθήσω. Λυπούμε πολύ, δεσποινής, αλλά ο κύριος Καραγιάννης είναι πολύ επιστολικός. Με συγχωρείτε. Μου συνέβη κάτι φοβερό. Έπρεπε να σας δω. Έκανα ό,τι μπορούσα. Καλά, η δεσποινή είναι γνωστή μου. Καθίστε. Τι σε συμβαίνει? Προσκάστε τίποτα πάλι? 700 εκατομμύρια. Τι? Ξαναπήγα στις 6 και μου είπαν πως ακόμα δεν παρουσιάστηκε κανείς. Αν παρουσιαστεί θα το σπάσω στο ξύλο. Ο δικηγόρος τι λέει? Λέει πως θα με περάσουν οι 6 μήνες που είναι η προθεσμία. Έχω ελπίδες. 6 μήνες? Τι φρίκι. Διαφορετικά? Διαφορετικά εξαρτάται. Εξαρτάται από τι? Εξαρτάται. Δεν μου έδωσε όμως και πολλές ελπίδες. Δεν έχω αποδείξει, παιδάκι μου, κατάλαβες. Βλέπεις το λαχείο του αγόρασα από ένα εμπλενόδιο. Και δεν φρόντισα βέβαια να αποτυπώσω τη μούρη του. Πού να ξέρω εγώ. Και εκτός από μένα δεν το έδωσε κανένας άλλος. Καλά, εμάς γιατί δεν μας το έδειξες? Ήθελα να σας κάνω έκπληξη. Σκέψου τι θα κάναμε με 700 εκατομμύρια. Τι ταξίδια, τι αφάρια, μας τρέλανες. Εγώ θα το σπάσω στο ξύλο. Πάνω ο κύριος Καραγιάννης μου υποσχέθηκε πως θα κάνει το παν. Είναι ο πιο ευγενικός άνθρωπος που γνώρισα ποτέ. Είναι άσχημος? Δεν πρόλαβα να το δω καλά την περασμένη Κυριακή. Άσχημος? Κάθε άλλο, η Σέσια είναι πάρα πολύ όμορφος. Πάρα πολύ. Ψαχλή. Διάλεξες την ώρα να κάνεις αστεία. Πατσά θα τον κάνω. Εσύ να πά να κοιμηθείς και να αφήσεις τις παλικαριές. Πήγαινε. Εμείς εδώ καταστρεφόμαστε και εσύ μιλάς για ύπνο. Αν είναι δυνατόν. Άντε. Και να προσευχηθείς να μην βρεθεί το λαχείο για 6 μήνες να πάρουμε τα λεφτά. Ακούς? Όταν ακόμα ήμουν μικρός, έμαθα πόσο είναι πικρός του χωρισμού ο πόνος. Μες στον αγώνα της ζωής επάλεψα χωρίς γονείς,
πεντάρφανος και μόνος, χωρίς χαρά μεγαλώσα και μόνο όταν σαν τα μωσά τον καημό και τη θλίψη μου ξέχασα, μα για λίγο σκληρή γιατί σε χάσα. Δυστυχισμένος έζουσα πριν να σε γνωρίσω, δυστυχισμένος τώρα που μου φύγες θα ζήσω. Για μια στιγμή η ευτυχία μου χαμογέλασε, μα δυσόπιτη και πάλι με προσπέρασε. Δυστυχισμένος τη ζωή τι να την κάνω, δυστυχισμένος να πεθάνω, να πεθάνω. Χωρίς χαρά μεγαλώσα και μόνο όταν σαν τα μωσά και τη θλίψη μου ξέχασα, μα για λίγο σκληρή γιατί δυστυχισμένος δεν ζούσα χωρίς να ζήσω, δυστυχισμένος τώρα που μου φύγες θα ζήσω. Η ευτυχία μου χαμογέλασε, με προσπέρασε. Κέρδισα το λαχείο, δυστυχισμένος, το λαχείο, 700 εκατομμύρια. Το πάθη. Το λαχείο, κέρδισα το λαχείο. Ώστε Αλέξη, το πες και έγινε. Τζόνι, σομπάνια και 2 ποτήρια. Το φαντάζεσαι εγώ με τόσα λεφτά, και δεν έχω φράγκο τώρα στην τσέπη. Δεν μου λες, θέλεις να σου δώσω. Αν κανονικό πονεμένο αύριο, ξέρω εγώ, 6-7 εκατομμύρια. Εντάξει Αλέξη, μετά που θα πάμε στο γραφείο θα τα κανονίσουμε. Καλορίζικα. Ευχαριστώ. Όνομα, Αλέξη Λορεντζάτος. Διεύθυνσης, Τσαμαδού 1. Πότε αγοράσετε το λαχείο σας, κύριε? Την περασμένη Κυριακή. από πού? Από ένα πλανόδιο στο δρόμο. Γιατί? Τίποτα, πάντα ρωτάμε αυτές τις λεπτομέρειες. Το παραδάκι, τα εκατομμυριάκια θα τα πάρουμε τώρα? Όχι, πρέπει πρώτα να γίνουν ορισμένες διατυπώσεις. Και άμα γίνουν, θα σας ειδοποιήσουμε. Δηλαδή πότε? Σύντομα, σε 2-3 μέρες. Έτσι. Υπομονή, τι να κάνουμε. Δεν με ξεχάσετε.
πάρετε μαζί σας? Μα θα το ήθελα πολύ, αλλά έχω πολλά πράγματα. Μπορείτε να ήταν εύκολο να μου τα στείλετε. Ευχαρίστως. Σε ποια διεύθυνση? Τσαμαδού 1, στα Εξάρχεια. Το όνομά σας? Αλέξης. Λορεντζάτος. Θα τα φέρω ίδια, πηγαίνοντας στο σπίτι μου. Κάθομαι και κοντά, ξέρετε. Κρίμα να μην το ξέρω τόσο καιρό. 800.000. Τι ώρα θα έρθείτε? Σε λίγο, μόλις κλείσουμε, κατά τη 1:30. Ρωτάω για να είμαι εγκαίρος. Η απόδειξή σας. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Χαίρετε. Στο καλό. Παρουσιάστηκε, Δεσποινής. Παρουσιάστηκε. Λοιπόν, το όνομά του? Αλέξης Λορεντζάτος. Δεν γύρισε ακόμα. Θα περιμένω. Περάστε. Αυτά εδώ είναι για τον κύριο Λορεντζάτο. Μάλιστα. Καπελάκια. Μάλιστα. Μπορώ να τα δω? Όχι. Είναι δικά μου, ξέρετε. Δώρα. Θα τα δώσω στον ίδιο. Έχω κάτι να του πω. Τότε σαν καλό κοριτσάκι θα κάνω υπομονή. Εμένα να με συγχωρείτε. Παρακαλώ. Ετοιμάζω μια τούρτα για το πάρτι. Ο κύριος Αλέξης κέρδισε το λαχείο, ξέρετε. 700 εκατομμύρια. Πετάμε από τη χαρά μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, σοφέρ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, αυτό και αυτό είναι για εσάς. Για μένα, ευχαριστώ. Λοιπόν, για εσάς. Α, ήρθατε. Εμείς πηγαίνουμε στην τραπεζαρία. Μην αργήσετε, θέλω να δω τα καπελάκια μου. Τι κάνατε το πρωί της περασμένης Κυριακής? Της περασμένης? Το πρωί? Ξύπνησα αργά. Έκανα μια βόλτα. Ευτυχώς γιατί διάβασα και το λαχείο. Διαβάστε τι λέει εδώ. Ληξιαρχική πράξη γεννήσεως Ασημίνας Αντωνίου Λαμπρίου. Την ημερομηνία παρακαλώ. 9 Φεβρουαρίου 1931. Ασημίνας σας λένε? 9 Δευτέρου 1931. Καλά, σας πιστεύω. Είσαστε πάρα πολύ νέα. 9-2-1-9-3-1. Λοιπόν. Α, κατάλαβα. Τι σύμπτωση είναι αυτή? Σύμπτωση, σύμπτωση. Πάρα πολλές συμπτώσεις, δεν νομίζετε? Σύμπτωση πως την περασμένη Κυριακή έχασα τα ρούχα μου. Σύμπτωση πως μαζί με αυτά έχασα και ένα λαχείο με το συνδυασμό της γεννήσεώς μου. Και πως το ίδιο πρωί άλλη σύμπτωση, το λαχείο αυτό βρέθηκε στα χέρια σας. Άρα, για θα δείτε μια στιγμή. Παραδεχτείτε πως το λαχείο είναι δικό μου. Πώς θα το παραδεχθώ, αφού είναι δικό μου, το αγόρασα. Ώστε δεν με πιστεύετε λοιπόν, νομίζετε πως είμαι κανένας απατεώνας που προσπαθεί να σας πάρει τα λεφτά σας. Δεν είπα εγώ τέτοιο πράγμα, αλλά ούτε κι εγώ το έκλεψα όπως εσείς νομίζετε. Θα μου δώσετε τα λεφτά μου, ναι ή όχι?
Όχι. Πρώτα δεν το έχω δει ακόμα. Αλλά κι άλλο. Αλλά στο μεταξύ μου τα σκορπάτε δεξιά και αριστερά. Αγοράζετε τώρα. Καπελάκια μου. Άρα, και να σας πω. Μου φαίνεται πως παραγράφεις αυτή η ιστορία. Έρχεστε σπίτι μου, με βρίζετε, με κλωτσοκοπάτε. Γιατί αρνούμε να πιστέψω μια ιστορία που το κάτω-κάτω της γραφής μου φαίνεται μάλλον απίθανη. Μάλιστα. Ώστε έτσι, Πολύ καλά. Δεν έχουμε τίποτα άλλο να πούμε. Θα δείτε όμως. Θα δείτε. Δεσποινίστα Σιμίνα. Δεσποινίστα Σιμίνα. Δεσποινίστα Σιμίνα. Σταθείτε μια στιγμή, σας παρακαλώ. Σας ζητώ συγγνώμη. Μα ακούστε με, το λαχείο αυτό δεν το βρήκα καν. Θα τρέχουμε πολύ ακόμα. Δεν μπορώ, κουράστηκα. Ακούστε με. Ακούστε με. Δεσποινίστα Σιμίνα. Πιστέψτε με, σας δίνω το λόγο μου. Ότι... Τέλος πάντων, ακούστε με. Μια στιγμή σας παρά. Δεσποινίστα Σιμίνα. Εμπρός? Όχι, δεν είναι εδώ. Ποιος τον ζητεί? Α, η Δεσποινής Λαμπρινού. Λείπει στον Πειραιά. Έχει δίκη. Έχει δίκη. Τι να του πω? Πως βρέθηκε ποιο? Ο δράστης. Καλά, καλά, θα του το πω μόλις γυρίσει. Χαίρετε. Αυτό είναι Λορεντζάτος. Νάτος, ο Λορεντζάτος. Ο Λορεντζάτος. Περάστε. Το όνομά σας? Λορεντζάτος. Τι θέλετε? Θέλω να της πω δύο λόγια, σας παρακαλώ, είναι ανάγκη. Περιμένετε. Να φύγεις σου λέω, κακός μπελάς μου έγινε. Θα στην παραμείνω, γιατί τι είναι αυτός θα τους πει. Μια φορά την πρόκειται να το δω, το λέω.
φορά. Δημήτρη, Δημήτρη, τι κάνεις με μικρό λάθος. Έλα, θα κατέψω. Έλα μαζί μου στην κουζίνα. Σιωπή, κρυβά, μέσα. Θα το τρεκάσει καμιά γωνιά που θα μου πάει. Παλιόποδο, δεν τρέπεσαι. Τι πράγματα είναι αυτά. Πάλι να φέρω πάλι μας έφαγε για τα λεπτά. Δεν τρέπεσαι σε αυτά τα πράγματα. Πολύ χαριτωμένος ο αδελφός σας. Ναι. Πολύ. Εγώ ήρθα με τις καλύτερες προθέσεις και εσείς... Σας ακούω. Ήθελα να σας πω πως λυπάμαι που ήρθαν έτσι τα πράγματα. Όχι, πραγματικά λυπάμαι, γιατί καταλαβαίνω τη θέση σας. Πρέπει όμως να καταλάβετε και εσείς τη δική μου. Δεν είμαι κανένας πλούσιος, έχω υποχρεώσεις, χρέη, σπουδές, όνειρα που τώρα μπορώ να πραγματοποιήσω. Πάντως εγώ θα συμπαθώ πάρα πολύ και θα κάνω ό,τι μπορώ. Έπειτα, αν θέλατε κι εσείς, θα μπορούσαμε να γίνουμε φίλοι, να γνωριστούμε καλύτερα και αν μπορούσατε να με συμπαθήσετε κι εσείς όσο σας συμπαθώ κι εγώ, τότε... Τότε? Ακούστε, αρκεί να υπάρχει καλή θέληση και θα βρεθεί κάποια λύση. Έτσι δεν είναι? Όχι, δεν είναι έτσι. Τη λύση θα την βρω στο δικαστήριο. Άσε τον άνθρωπο να μιλήσει καημένη. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Δεσποινής. Εγώ μια φορά σας είπα. Ξέρω πως με συμπαθείτε πάρα πολύ. Ναι. Και πρέπει να ομολογήσετε πως την πρώτη μέρα που ήρθα στο μαγαζί σας η συμπάθεια ήταν κάπως έτσι αμοιβαία. Αμοιβαία? Από θράσος. Εγώ ούτε σας πρόσεξα καν. Αυτό μας έλειπε και τα μούστακα τώρα. Γιατί? Προτιμάτε τους γέρους? Όχι, προτιμώ τους άνδρες, τους όριμους. Όχι τις τσίχλες που τις τρώνε και από τα μωρά. Ας μην ήταν αδελφός σας και βλέπετε. Μα βέβαια από εσάς όλα μπορεί να τα περιμένει κανένας. Δεσποινής Ασημίνα. Και να μην με λέτε Ασημίνα. Πού είναι το όνομά σας, πώς θέλετε να σας λέω? Τίποτα. Να μην με λέτε τίποτα. Να με αφήσετε τη Σμίνα. Εσύ να σωπαίνεις. Καλά. Θα φύγω. Κρίμα όμως, γιατί εγώ εξακολουθώ να σας συμπαθώ. Κι ας είναι τσίχλα. Βλάκα. Δηλαδή εδώ που τα λέμε και εσύ δεν φέρθηκες τόσο έξυπνα. Τι θες να πεις? Έλα τώρα, μην κάνεις πως δεν καταλαβαίνεις. Σας συμπαθώ πάρα πολύ, θα βρεθεί κάποια λύση. Είναι τσιμπημένος άσχημα. Και εσύ όμως για να εξάρτησαι τόσο πολύ. Εγώ με αυτό τον πρικοθύρα. Γιατί πρικοθύρας? Γιατί πάει να μου φάει τα 700 εκατομμύρια. Να γιατί? Θα σου τα... δεν είμαστε καλά. Αυτός θα έχει στην τσέπη και εσύ. Δεν ήταν να μου ρηχτεί εμένα και ας μην είναι όριμος. Στον χαρίζω. Αν τον περιμένεις αυτό να οριμάσει, χαθήκαμε. Εμπρός. Δεσποινίδα Λαμπρινού, παρακαλώ. Ελληνάρα, τι κάνετε? Δυστυχώς όχι τίποτα ακόμα. Κι εγώ το ίδιο. Ακούστε, έχω μια ιδέα. Ο διευθυντής του Καπρίς είναι πελάτης μου. Το βράδυ λέω να πεταχτώ σε εκεί να ακούσω τι έχει να μας πει για τον νεαρό. Εκτός αν θέλετε να πηγαίνουμε μαζί. Αφού συναποδογυρίζει τα σπλάχνα, ούτε λόγος να γίνει. Θα πάω μόνος. Ναι. Ρούμπα. Φαίνεται πως το πήρε καλή την πίστη. Λέει πως είναι πρώτη τάξης, παιδί. Δεν μιλάμε πια γι' αυτό. Είναι δυνατό. Σχολήσω, δεν το Όχι, μ' αρέσει. Δεσποινής Λαμπρινού. Δεσποινής Λαμπρινού. Μου φαίνεται πάρα πολύ αστείο. Μείνε. Δεν το έχω αφήσει. Ο κύριος Καραγιάννης. Ο Παύλος. Ξέρετε. Ξέρεις. Ξέρεις, Παύλο, η μητέρα μου δεν ήθελε να με αφήσει να βγω μαζί σου, αλλά εγώ την έπεισα. Μόνο που είσαι ανήπαντρος.
Λέει πως κατά βάθος εμπιστεύεται λόγω διαφοράς ηλικίας. Πολύ σωστά. Δεν εννοούσα καθόλου. Εμένα μου αρέσουν οι όριμοι άνδρες. Ξέρεις ποιος ήταν ο πρώτος μου έρωτας? Ποιος? Ο Γκάντι. Τόσο πολύ όριμη. Με το δεν μπορώ να ελπίζω. Παύλο, με κάνει μια χάρη. Ευχαρίστως. Πες να μου φέρουν ένα μίσκι ακόμα. Δεν θέλω να χάσω την εμπιστοσύνη της μαμάς. Σε παρακαλώ. Έλα μου. Για να ξεχάσω. Το τελευταίο μου. Παύλο, πώς αισθάνεσαι? Ωραία, εσύ. Εγώ πάρα πολύ ωραία. Νομίζεις πως είμαι μεθυσμένη? Αλλά δεν είμαι. Για να αρχίσω να μεθάω πρέπει να πιω τουλάχιστον άλλα 3 ουίσκι. Μου το πιστεύεις? Σε πιστεύω, σε πιστεύω. Αλήθεια? Μπορώ να πιω ένα ακόμα? Όχι. Ένα. Όχι. Για να σε κάνω όμως να το πιστέψεις, θέλω να μου κάνει μια χάρη. Ρωτιέμαι τι πονηριά σκαρφίστηκες πάλι. Λοιπόν, θα σηκωθείς από τη θέση σου και θα με ζητήσεις να χορέψουμε. Για να δεις πόσο ωραία κρατάω την ισορροπία μου. Χορεύεις, δεν είναι έτσι? Παραδόξω για την ηλικία μου, ναι. Νομίζω πως πρέπει να γυρίσουμε. Η μητέρα μου θα ανησυχήσει. Φτάσαμε. Καλή νύχτα και ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ για τη γοητευτική συντροφιά. Και λυπάμαι με την έμπνευσή μου να πούμε απόψε έγινε αιτία να μελαγχολήσεις. Να μελαγχολήσω? Μα είναι το φυσικό. Όταν ανακαλύπτουμε πως οι αντίπαλοι μας είναι τίμοι και καλοπροαίρετοι, τότε πάμε όλοι μισού. Κλονιζόμαστε. Σε καταλαβαίνω. Ο Λορεντζάτος είναι πάρα πολύ συμπαθητικός για να τον μισήσει κανείς. Δεν νομίζεις? Όχι, δεν νομίζω. Είναι αντιπαθέστατος και τον μισώ. Κρίμα. Γιατί εκείνος δεν φαίνεται να σε μισεί καθόλου. Γι' αυτό μου φέρθηκε τόσο πρόστιχα. Πότε? Πότε? Πρώτα με έβρισε μπροστά στην νοικοκυρά του. Και έπειτα σήμερα κιόλας είχε το θράσος να έρθει στο σπίτι μας και με ένα σωρό υπονοούμενα και αηδίες να... Και μετά μου λέτε... Να κάνει τι? Όχι, τι σημασία έχει. Νόμιζα πως με το πρώτο κομπλιμέντο θα έπρεπε να ξέρει και έτσι θα εξασφάλιζε τα λεφτά του. Σκεφτείτε υποκρισία. Και αν δεν ήταν υποκρισία? Αν ήταν ειλικρινής? Πώς μπορεί να ήταν ειλικρινής αφού καλά δεν τον ξέρω? Δεν πιστεύεις στον κεραυνοβόρο έρωτα? Όχι. Δεν ξέρω. Δύο νέοι άνθρωποι χαριτωμένοι, ζωντανοί, που ξαφνικά οι ζωές τους διασταυρώνονται με τον πιο ασυνήθιστο τρόπο. Γιατί όχι? Γιατί δεν είναι ο τύπος μου. Δεν μου αρέσει καθόλου. Μα τόσο καθόλου, που κι αν ακόμα πέθαναν όλοι οι άνδρες πάνω στη γη και έμενε αυτός, θα προτιμούσα να μείνω γεροντοκόρη. Και ας έχανα 500.000 εκατομμύρια και όχι 700. Δεν με πιστεύετε? Συγχωρείς. Δεν με πιστεύεις, Παύλο? Πιστεύω πως ακόμα δεν έχεις ξεκαθαρίσει τα συναισθήματά σου. Τα έχω ξεκαθαρίσει απολύτως. Και? Είναι ακριβώς όπως τα. Δεν σου αρέσει? Όχι. Στο κάτω-κάτω δεν υπάρχει λόγος να παίξω μια ολόκληρη κομμωδία. Υπάρχει? Δεν ξέρω. Είσαι πολύ νέα αλλά και πολύ γυναίκα. Δεν ξέρω παρά μόνο αυτό. Πως είσαι κοντά μου.
Μήνα. Αυτό μ' αρέσει, θα το πάρω. Ευχαριστώ. Πόσο κάνει? 400.000. Θα σας το ετοιμάσω. Ακούστε, παρακαλώ, δεν θα ήθελα να το πάρω μαζί μου. Θα είχατε την καλοσύνη να το στείλετε στο γραφείο του Ανδρός μου, μαζί με το λογαριασμό. Θα περάσω να το πάρω από εκεί αργότερα. Πολύ ευχαρίστως. Σε ποια διεύθυνση, παρακαλώ? Στο Απροείας. Μάλιστα. Γραφείο 18. Κύριο Παύλο Καραγιάννη. Τι πάθατε? Τίποτα. Μια μικρή ζαλάδα. Περίεργο. Θα έλεγε κανείς πως τον ξέρετε. Είμαι πελάτησά του. Ναι. Λοιπόν, τώρα που είμαι κι εγώ δική σας, μπορούμε να πούμε ότι ο κύκλος έκλεισε. Ή μήπως θα έπρεπε να πω το τρίγωνο. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Θα σας το στείλω αμέσως. Ευχαριστώ. Με συγχωρείτε μια στιγμή. Αφού σας λέω πως το έχω αναλάβει προσωπικώς. Θα δω και τον εισαγγελέα. Μα βέβαια. Μα βέβαια. Ναι. Χαίρετε. Χαίρετε. Τι είναι αυτό? Θέλω αυτό το καπέλο για την κυρία Καραγιάννη. Καπέλο εδώ. Καινούργια συστήματα αρχίσαμε. Περιμένουμε και το λογαριασμό. Όχι. Τότε τι είναι σκο. Αφήστε το εδώ, θα το πάρω μαζί μου. Μάλιστα. Περιμένει ο κύριος Νικολαίδης. Ήρθε εδώ. Σου μίλησε άσχημα. Ευτυχώς. Σου έχω κάνει αρκετό κακό, ώστε άκουσε με Μίνα. Ξέρω τι νιώθεις μέσα σου αυτή τη στιγμή και λυπάμαι. Λυπάμαι κατάκαρδα. Όμως πίστεψε με, την αλήθεια δεν την έκρυψα από ένα φτηνό υπολογισμό όπως είναι φυσικό να φαντάζεσαι. Δεν έχει σημασία. Έχει, Μίνα. Είναι πληγώνονται εύκολα. Η αγάπη που νιώθω για σένα, η ευγνωμοσύνη είναι τέτοια ώστε να μην θέλω να σε πληγώσω. Ευγνωμοσύνη? Ναι, ευγνωμοσύνη. Όταν σε γνώρισα είχα σχεδόν ξεχάσει την χαρά, την ζωή. Εσύ μου τα θύμισες. Μίνα. Σας παρακαλώ, θα ήθελα ένα καπελάκι κίτρινο ψάθινο. Έχετε? Κίτρινο? Όχι, μπορείτε όμως να μας παραγγείλετε. Δυστυχώς το ήθελα τώρα. Χαίρετε. Χαίρετε. Γιατί δεν στο είπα πιο πριν. Από αδυναμία. Το σκεφτόμουν, ήθελα να σου το πω. Και κάθε φορά που σε έβλεπα τον ανέβαλα. Είναι τόσο θλιβερή η ιστορία μιας χαμένης ευτυχής. Χθες το βράδυ όταν σ' άφησα, ήξερα πως δεν μπορούσα να τον αναβάλω άλλο. Και δεν πρόλαβα.
Ακόμα και τώρα δυσκολεύομαι να σου μιλήσω για τη Λίζα, τη γυναίκα μου. Με συνδέουν μαζί της 13 χρόνια ευτυχίας. Πώς χάθηκε αυτή η ευτυχία? Εδώ και 3 χρόνια. Το θάνατο ενός παιδιού. Ενός χαριτωμένου κοριτσιού 12 χρόνων. Μια φορά μου το θυμίζεις. Πόνος αλλάζει στους ανθρώπους μην. Τους τσακίζει. Η γυναίκα μου έπαθε έναν νευρικό κλονισμό και δεν μπόρεσε να συνέλθει. Όχι πως έπαψε να μ' αγαπάει. Ούτε κι εγώ εκείνη, αλλά μια αγάπη χωρίς εμπιστοσύνη, χωρίς χαρά. Είναι μαρτυρική. Ίσως να φταίω κι εγώ. Αν είχα δείξει περισσότερη κατανόηση, ίσως να μην έφτανε στο σημείο να κάνει αυτό που έκανε σήμερα. Ξέρω πως το έχει κιόλας μετανιώσει. Γι' αυτό και πρέπει να τη συγχωρέσεις. Όσο για μένα, φεύγω με την ελπίδα πως θα μείνω για σένα αυτό που ήμουν πάντα. Ένας καλός φίλος και τίποτα παραπάνω. Αντίο μήνυ. Μ' αγαπά. Σαχλή. Όπου και να βρεθώ, το Μάη το μυρωμένο, θυμάμαι τη βραδιά που ζήσαμε μαζί, αφού ήταν όνειρο. Γιατί να το πιστέψω, αφού ήταν όνειρο, όπως ζήσαμε μαζί. Πώς τόσο νωρίς έλεξες σήμερα? Δεν είχα τίποτα να κάνω. Τώρα λυπηταρά. Γιατί είσαι τόσο μελαγχολικός? Μήπως είσαι ερωτευμένος? Θυμώντας τη βραδιά. Όλο μας απειλείς πως θα φύγεις για να συγκεντρωθείς στις σπουδές σου. Και ακόμα εδώ είσαι. Πώς θα συγκεντρωθώ με αυτή την αβεβαιότητα? Ποια βεβαιότητα, καημένη? Τώρα πια. Πάει σχεδόν ένας μήνας. Αν αυτή είχε βρει τίποτα, θα είχε κάνει τον κόσμο ανάστατο. Δεν είναι μόνο αυτό. Τι άλλο?
Έχω τύψεις. Το λαχείο. Φταίς εσύ. Το αγόρασες κι εσύ όπως και εκείνη. Όχι ακριβώς. Ξέρω τι να κάνω. Προσπάθησα να τη δω, να της μιλήσω, αλλά όλο μου αποφεύγει. Και γιατί δεν πας να δεις τον δικηγόρο της, τον κύριο Καραγιάννη? Τον αυτόν που ήταν μαζί της εδώ πέρα ένα βράδυ? Ναι. Όχι. Γιατί? Γιατί? Δεν ξέρω, θα το σκεφτώ. Ο κύριος Λορεντζάτος είναι μέσα, σας περιμένει. Ο Λορεντζάτος. Μάλιστα. Δεν είναι ο νέος του λαχείου, αυτός που μου έλεγες για τη Λαμπρινή? Ναι. Ξέρεις τι πράγμα σε θέλει? Όχι. Λοιπόν, εγώ φεύγω τώρα. Μην ξεχάσεις τα λεφτά. Ελπίζω να το καταφέρεις να τους συμφιλιώσεις. Είναι κρίμα προπάντων για την κοπελίτσα. Όσο σκέφτομαι εκείνη τη μέρα, να τριχιάζω. Λοιπόν, θα περάσετε να με πάρεις όπως είπαμε από τις Ελένης. Ναι. Γεια σου. Γεια σου. Κύριος Λορεντζάτος. Καλημέρα σας. Καθίστε. Ευχαριστώ. Βρίζετε. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ήθελα να σας μιλήσω για τη Δεσπίνδα Λαμπρινού. σας ακούω. Πρόκειται για το λαχείο. Σκέφτηκα πάρα πολύ αυτές τις μέρες και επειδή καταλαβαίνω τη θέση της και δεν μπορώ να υποφέρω την ιδέα ότι αδικήθηκε, αποφάσισα να της κάνω μια πρόταση. Προσπάθησα επανειλημμένως να την πλησιάσω, αλλά αυτή δεν θέλει να με δει μπροστά της. Είστε βέβαιος γι' αυτό? Βεβαιότατος. Γι' αυτό λοιπόν σκέφτηκα να έρθω σε εσάς, που τη βλέπετε τόσο συχνά, και να σας μιλήσω. Μόνο που δεν τη βλέπω τόσο συχνά όσο νομίζετε. Το τελευταίο μήνα είναι ζήτημα να της μίλησα 3 φορές. Στο τηλέφωνο. Μόνο. Αλήθεια. Είμαι πρόθυμος να της δώσω το 1/3 από τα κέρδη, δηλαδή 233 εκατομμύρια και κάτι. Νομίζετε πως θα δεχτεί? Νομίζω πως υπάρχει ελπίση. Σας παρακαλώ να της εξηγήσετε πως δεν το κάνω ούτε από φιλανθρωπία, ούτε από ιστροβουλία. Ναι. Αν θέλεις, με ξαναδεί ποτέ. Θα της το πω κι αυτό. Τώρα, τι θα μας πει εκείνη και τι θα πιστέψουμε εμείς, σαν άντρες με κάποια πείρα, αυτό είναι άλλο ζήτημα. Έτσι δεν είναι? Ναι. Ναι. Μάλιστα θα πάω να τη δω απόψε κιόλας. Α, ωραία. Κι εγώ για κάθε ενδεχόμενο, επειδή αύριο είναι Κυριακή, θα ετοιμάσω τα λεφτά ώστε να της τα δώσω. Πώς θα ξέρω όμως? Τηλεφωνήστε μου σπίτι αύριο. Α. Όχι, καλύτερα απόψε. Μετά τις 10 όμως. Θα βρείτε τον αριθμό μου στον κατάλογο. Ωραία. Έχω μια περιέργεια. Γιατί αποφασίσετε να της δώσετε το 1/3 και όχι ένα στρογγυλό ποσό? 200-250 εκατομμύρια. Γιατί έχω τους λόγους μου να πιστεύω πως είναι η πιο δίκαια λύση. Ζήτημα αναλογιών. Για χαρά και όπως είπαμε. Χαίρετε και ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαίρετε. Και ελπίζω να πει το ναι. Όχι! Ναι! Όχι! Γιατί? Γιατί δεν θέλω! Εμείς όμως θέλουμε! Εμάς δεν μας σκέφτεσαι! Τη μαμά, το Δημήτρη, εμένα! 233 εκατομμύρια και κάτι, λίγα σου φαίνονται! Ή μήπως περιμένεις να κατέβουν οι μάρτυρες από τον ουρανό για να πάρεις και τα 700? Δεν είναι γι' αυτό. Αφού ο άνθρωπος το λέει, πως δεν το κάνει ούτε από ίκτοντα από φιλανθρωπία. Και εσύ στη θέση του το ίδιο δεν θα έκανες? Δεν μπορώ να πιστέψω ότι είσαι τόσο σκληρή και εγωίστρια, ώστε να μην θες να ρασάνουμε κι εμείς λιγάκι, να ζήσουμε επιτέλους σαν άνθρωποι. Αν όχι για κανέναν άλλον, κάντε τουλάχιστον για την καημένη τη μαμά. Από τότε που πέθανε ο μπαμπάς έχει κάνει για μας τόσες θυσίες. Καλά. Αφού είναι έτσι, δέχομαι. Μπράβο! Δεν το κάνω όμως για μένα, είναι για εσάς. Εγώ δεν θέλω να κάνω τα κόμματα. Δεν το πείτε. Την άλλη μέρα και πάλι Κυριακή στην Αθήνα.
27, 30, 33 και κάτι. Εδώ είσαι. Καλημέρα σας, κύριε Αλέξη. Καλημέρα σας, Πώς ο πρωινός. Αυτό το γράμμα είναι για σας, από την Κέρκυρα. Να, από τον πατέρα μου, ξέρω. Σας γράφει τακτικά τώρα, Κατεβατάω ολόκληρα με συμβουλές πού και πώς θα τοποθετήσω τα λεφτά μου. Ακίνητα, μετοχές, τόκους, επιτόκιες, δακλαμάρες, αηδίες. Δεν έχει άδικο, 700 εκατομμύρια είναι αυτά. Ναι, ήτανε. Τώρα δεν είναι ούτε 500. Ούτε. Βλέπετε αυτό το βαλίτσακι. Το βλέπω. Ξέρετε τι έχει μέσα. 233 εκατομμύρια. Πάω να τα δώσω. Να τα δώσετε. Γιατί. Γιατί έτσι μου αρέσει. Έτσι θέλω. Έτσι πρέπει. Δηλαδή να τα χαρίσετε. Μάλλον. Σε ποιον. Σε μια χαριτωμένη κοπέλα. Μην με κοιτάζετε έτσι. Μην με κοιτάζετε έτσι. Σας βεβαιώνω πως δεν με νοιάζει καθόλου. Θέλω να τα ξεφορτωθώ, να φύγουν από πάνω μου, να ησυχάσω. Μα, κύριε Αλέξη, είναι έγκλημα τόσα λεφτά. Ακούστε, καθίστε, δεν είναι τίποτε, θα σας περάσει. Τίποτα, είμαι πάρα πολύ καλά. Arrivederci. Μη, κύριε Αλέξη, περιμένετε. Θα το μετανιώσετε, Μέρη. Μέρη, ο κύριος Αλέξης τα λεφτά. Γρήγορα, πάνε τα λεφτά, κάνω φτερά. Μίνα, ακούς, πρέπει να φανούμε πρακτικές. Εσύ δηλαδή. Όταν πάρουμε τα λεφτά, να τα βάλεις κάπου, ώστε να έχεις ένα καλό εισόδημα χωρίς να αγγίσεις το κεφάλαιο. Δεν νομίζεις? Ειρήνη, με σκότισες με τα οικονομικά σου. Άσε, να σου πω τι θα κάνουμε. Θα συμβουλευτούμε τον κύριο Καραγιάννη. Εκείνος ξέρει την αγορά, θα μας πει τι αυτές πώς τις λένε να κάνουμε. Πώς τις λένε, κάτι σαν ατίσιμο. Επενδύσεις. Ναι, είναι ένα ζήτημα που πρέπει να το σκεφτούμε πολύ σοβαρά. Τώρα, αυτή τη στιγμή, γιατί όχι. Γιατί θέλω να κοιμηθώ. Καλά, δεν με φωνάζεις, το κάτω-κάτω λεφτά είναι δικά σου. Όχι, είναι δικά σας. Πόσες φορές πρέπει να σου το πω για να το καταλάβεις. Λαμάρες, όταν έρθει η στιγμή και τα δεις μαζεμένα. Να δεις που με την πρώτη ευκαιρία αυτός θα μας επισκεφθεί. Πάψε πια! Θα πάω να κοιμηθώ στο κρεβάτι του Δημήτρη. Μαμά! Τι φωνάζεις τη μαμά? Νομίζεις πως και εκεί δεν θα σου πει τα ίδια? Άλλες ψάχνουν να βρουν τον άντρα τον πλούσιο με το κερί και εσύ. Μαμά! Ποιος να είναι τέτοια ώρα. Καλά, εσείς δεν θα πάτε για μπάνιο σήμερα. Πόρτα. Ο Λορεντζάτος με μια βαλίτσα στο χέρι. Τα λεφτά. Μίνα, σήκω γρήγορα. Να κάνω τι, θα τα κανονίσετε μεταξύ σας. Μίνα, θα πεις αυτές τις αηδίες, μας έπαιξες πια. Μα πέστε τις κι εσείς. Μη φωνάζεις. Μίνα, έχει δίκιο η Ειρήνη. Ο άνθρωπος για σένα έρχεται. Αφού της αρέσει ψοφάγια να τον δει. Είναι και καλό παιδί φαίνεται. Από οικογένεια. Βεβαίως θα προτιμούσα να έχει καμιά καλύτερη δουλειά. Δεν πειράζει, με το καιρό θα αλλάξει. Και να το λήξετε και πες του πως ερχόμαστε. Έρχομαι. Μίνα, θα σηκωθείς, ναι ή όχι. Όχι. Για να σου πω, μας έχεις κάνει το λάθος μας. Την υπόθεση. Τα λεφτά σου, τον αγαπάς και σ' αγαπάει. Και τα λεφτά στον και παρανομαστήρες, θα καταλήξουν. Περάστε. Με συγχωρείτε που είμαι έτσι στα αυτά τα χάλια. Εμένα με συγχωρείτε που έρχομαι πρωί-πρωί. Καθίστε, τα κορίτσια ετοιμάζονται. Ο μικρός ο Δημήτρης είναι μέσα. Έχει πάει με τους προσκόπους. Καθίστε. Ευχαριστώ, θα. Παρακαλώ. Λοιπόν, άσε τις αξιοπρέπειες και φτύσου. Κύριε Λορεντζάτο, καλημέρα. Καλημέρα σας. Ευχάριστη έκπληξη. Καθίστε. Η Μίνα θα έρθει σε λίγο. Ετοιμάζετε. Ευχαριστώ πολύ. Καθίστε. Πιάνο παίζετε? Όχι, δεν έχουμε. Αν είχετε θα παίζετε? Δεν ξέρω. Μην έχει μανία με τις μπαλερίνες. Μπα. Ανάτι. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Τι κάνετε?
Εσείς? Καλά. Εμένα με συγχωρείτε. Τον καφέ σας πώς τον πίνετε? Όπως να είναι. Δεν μπορώ να σας πω πόσο χαίρομαι που τέλειωσε επιτέλους αυτή η παρεξήγηση. Είχε καταντήσει για μένα ένας ανεφιάλτης. Αυτό το βαλιτσάκι είναι δικό σας. Δικό μου. Ναι, έχει μέσα τα λεφτά. Ποια λεφτά? Τα λεφτά σας. Τι συμβαίνει? Δεν σας είπε ο κύριος Καραγιάννης. Εγώ δεν έχω καμιά σχέση με αυτά τα λεφτά. Μπορείτε να τα δώσετε στην οικογένειά μου. Δεν καταλαβαίνω. Εμένα μου είπε πως σας διαβίβασε την πρότασή μου και πως δεχτήκατε. Τότε δεν σας είπε όλη την αλήθεια? Τα λεφτά σας ανήκουν εσάς προσωπικώς. Το λαχείο ήταν δικό σας. Όσο και δικό σας. Αν εγώ στάθηκα πιο άτυχη, δεν έχετε καμιά υποχρέωση. Περισπερις μήνα. Ακούστε, πρέπει να σας εξηγήσω πως με πίεσαν χτες και είπα το ναι. Το είπα έτσι, χωρίς καλά-καλά να καταλάβω. Τι λέτε? Εγώ νομίζω ότι και έτσι σας αδικώ. Ότι πρέπει να σας δώσω τουλάχιστον τα μισά. Τα μισά? Αν όχι όλα. Και νομίζετε πως θα τα δεχόμουν? Εγώ δεν θέλω ούτε αυτά. Μιλάτε σοβαρά? Ναι, το έχω αποφασίσει. Γιατί? Άλλαξα γνώμη. Πότε? Από τη στιγμή που τα είδα. Και τι θα γίνει τώρα? Δεν ξέρω. Να τα πάρετε πίσω. Ποτέ! Αρκετά τράβηξα με αυτή την ιστορία. Προτιμώ να τα πετάξω από το παράθυρο. Και δεν τα πετάτε. Έλα, αστιεύουμε. Ούτε κι εγώ. Θα το κάνω, σας προειδοποιώ. 1, 2. Μα δεν είναι κρίμα τόσα λεφτά. Για πέστε μου, δεν είναι κρίμα? Μα τι έχω κάνει και με βασανίζετε έτσι? Τι θέλετε δηλαδή, να καταραστώ την ώρα και τη στιγμή που αγόρασα αυτό το βρωμολακείο? Μα δεν το είχα αγοράσει εγώ, να το αγόρασε κάποιος άλλος. Και έτσι δεν το είχαμε γνωριστεί και θα ήμασταν και οι δυο φτωχοί. Ενώ τώρα, μα τέλος πάντων δεν καταλαβαίνετε τι προσπαθώ να σας πω. Τα λεφτά δεν τα θέλω για τον εαυτό μου, τα θέλω και για τους δυο μας. Μη φωνάζετε. Θα φωνάζω όσο θέλω. Σ' αγαπώ. Σ' αγαπάω και με λεφτά και χωρίς λεφτά. Τι σχέση έχουν τα λεφτά? Έχουν. Ποια? Μα τέλος πάντων, τι θέλετε να σας πω πως και εγώ σας αγαπώ? Και να νομίζετε πως το κάνω για τα λεφτά? Τι είπατε? Μα συγχωρείτε πάρα πολύ. Μ' αγαπάει. Μ' αγαπάει.